Είναι η Αναντία. Καταγόμαι από τη Γέννημα. Θα ήθελα σήμερα να μιλήσω για αυτά που γίνεται στην ομάδα για τους One Direction. Λοιπόν, δεν αφορά εσάς και τους μας να βρίζετε τώρα. Αφορά εσάς που είναι στην ομάδα. Λοιπόν, το πρώτο θέμα που έχει δημιουργηθεί στην ομάδα είναι ότι υπάρχει μεγάλη μαλακία, να το πω, αρρώστια, να το πω όπως θέλετε. Επειδή μπορώ να το πω μαλακία, ανάμεσα σε καινούργιες directioners και παλιές directioners. Λοιπόν, δεν έχει σχέση άμα είσαι ή παλιά ή καινούργια. Πρέπει όλες μαζί να δουλέψουμε σαν μια ομάδα για να γίνουμε ένα και να πολεμήσουμε όλες μαζί. Μας λέει ένα βίντεο, ξέρω εγώ, άρχισε να τραγουδάει το More Than This και τέτοια, και σχολιάζει άλλη από κάτω ότι ξέρω εγώ γιατί το έβαλε στο βίντεο και δεν φταίμε εμείς για... Έλεγε αυτή γιατί εγώ τι έκανα. Λέει εμένα με πειράζει το βίντεο σου να το σβήσεις και τέτοια. Ποιο είναι το πρόβλημά σου, κοπέλα μου, που θες να σβήσεις το βίντεο? Ναι, αυτά είχα να πω. Λοιπόν, ένα άλλο θέμα υπάρχει τώρα που όχι, βασικά θα μείνω στο θέμα μας, γιατί δεν έχω πει τόσο πολύ άλλο θα ήθελα να πω. Για τις καινούργιες directioners, εγώ είμαι από το 11. Στείλτε μου μήνυμα άμα θέλετε να σας βοηθήσω. Ό,τι και αν θέλετε, μπορώ να βοηθήσω τις καινούργιες. Δεν είμαι εγωίστρια, ούτε να κράζω, ούτε να λέω καινούργιες δεν ξέρουν τίποτα, δεν μπορούν να είναι σε αυτή την ομάδα, δεν αξίζουν να είναι σε αυτή την ομάδα επειδή γνώρισαν τους One Direction πιο... όχι παλιοί, ρε παιδί μου, όπως όλοι με τα σγουρά μαλλιά, ο Νάιαλ με τα σιδεράκια, με τα στραβά δόντια εννοώ, ενώ αυτές τις γνώρισαν όλοι με τα καρφάκια, το Νάιαλ με ίσια δόντια και άλλα πολλά. Δεν πάβουν όμως να είμαστε μια ομάδα και αυτή η ομάδα να λέγεται Directioners και Boy Directioners, γιατί εγώ αυτούς δεν τους αφήνω απ' έξω. Λοιπόν, ναι, μπορούμε, οι παλιές δηλαδή, μπορούμε να μαζευτούμε μια ομάδα, οι παλιές ομάδα, και να βοηθήσουμε τις καινούργιες ώστε να μάθουν και τα παλιά πράγματα, γιατί εμείς τους μάθαμε από τα παλιότερα τραγούδια. Αυτές το έμαθαν από το Midnight Memories, από το Best of Ever, από το Kiss You και όλα πολλά. Εμείς μπορούμε να τις βοηθήσουμε, όχι αυτές να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Δηλαδή και αυτές μπορούν, αλλά εμείς μπορούμε περισσότερο. Λοιπόν, επίσης, είχε δημιουργηθεί και ένα θέμα το οποίο έλεγε πως οι νυχτερινές Directioners κάνουν πολύ την ομάδα. Οκ, φίλε μου, οκ. Δεν είναι μόνο οι κοπέλες που κάθονται τη νύχτα και κάνουν μπουρδα την ομάδα. Εντάξει, δεν λέω, είχε δίκιο η κοπέλα που του είπε αυτό, γιατί ξέρω εγώ έβλεπες τα κορίτσια να βάζουνε τι βρακιφοράτε, τι να κάνω με το αγόρι μου και τέτοια. Αυτό δεν ήταν καλό για την ομάδα, γιατί δεν είχε καμία σχέση με τους One Direction. Λοιπόν, η One Direction, αυτό δεν με βλέπετε. Λοιπόν, η ομάδα των One Direction φτιάχτηκε για να είμαστε όλες μια ομάδα. Όχι μόνο όταν θα βγαίνει ένα βίντεο
να μαζευόμαστε όλες και να βοηθάμε στα views, αλλά να είμαστε και κάθε μέρα περισσότερες. Δηλαδή περισσότερα σε σουλήνια, περισσότερες αδερφούλες. Αυτό είναι μια μεγάλη ευχαρίστηση για πολλές directions και για μένα είναι. Απλά πρέπει όλες μαζί να γίνουμε μια τεράστια ομάδα και όχι διαλυμένη ομάδα. Εγώ αυτό πιστεύω, ότι δεν έχουμε καταντήσει μόνο εμείς μπουρδέλο, αλλά και αυτές που δεχόμαστε να μπουν μες στην ομάδα, οι οποίες είναι builders και δεν ξέρουν τίποτα για τους φαντέρες. Βασικά, μερικές μπορεί να είναι builders και directions και εγώ είμαι. Δεν λέω ότι δεν είμαι. Απλά, εντάξει, είμαι στην ομάδα επειδή μου αρέσουν οι One Direction. Ναι. Αυτά από μένα. Το ξέρω ότι θα κράξετε τώρα. Δεν με νοιάζει καθόλου. Αυτά ήθελα να πω. Γεια σας!